Προχωράμε στο μέλλον, το οποίο αλλάζει μορφή μέρα με τη μέρα. Πώς θα μοιάζει ο κόσμος μας σε 50 χρόνια? Υπεραυτόματες πόλεις και υπτάμενα αυτοκίνητα. Τα παιδιά μας θα έχουν τεχνητά όργανα. Θα ζουν μέχρι τα 100. Κορυφαίοι επιστήμονες από όλο τον κόσμο ατενίζουν μισό αιώνα μπροστά. Οι ανακαλύψεις τους θα αλλάξουν τον κόσμο. Προσδεθείτε. Θα ζήσουμε μια περιπέτεια στο μέλλον. The good news is, we're going to see some amazing medical breakthroughs. Therapies which today are considered impossible could become commonplace in the future. But there's also bad news. The flip side is, if you think that the healthcare system today has too much control over your life, then just wait for the next 50 years. Η ιστορία από το μέλλον αρχίζει με τον Alain Degas, ένα γιατρό με 2 διαζύγια. Το προηγούμενο βράδυ γιόρτασε τα γενέθλιά του με φίλους στο Παρίσι. Υπάρχει ένας παράγοντας που διαφοροποιεί τη ζωή του από το σήμερα. Είναι συνεχώς σε επαγρύπνηση, σε μόνιμη λειτουργία και σχεδόν αόρατο. Το σπίτι του μέλλοντος έχει νοημοσύνη και σκέφτεται μπροστά. But this will have to wait. I gotta get to the clinic. Now? Sorry, Princess, but you can thank Dr. Balzac for that. She takes my dream job. Now she's my boss, and today I get to smile and pretend I like it. I'll fix her something quick. So you're sure she wasn't just better than you? Better than me? Is there life on Mars? Το σπίτι του Αλέν έχει ηλεκτρονικά μάτια, αυτιά, ακόμα και ένα είδος μύτης που ελέγχει την αναπνοή του. Μικροϋπολογιστές και αισθητήρες οργανώνουν και προστατεύουν τη ζωή του. Γραμματέας και σύστημα ασφαλείας σε ένα. Let's keep this between us. Αλλά δεν είναι μόνο το σπίτι που προσέχει τον Αλέν. Τα μικροτσίπ του διαμερίσματός του συνδέονται με ένα δίκτυο που ενώνει όλη την πόλη. Αυτή τη στιγμή το σπίτι παραγγέλνει φαγητό και καλεί και ένα ταξί για τον Αλέν. Την ίδια στιγμή όμως, ένας ισχυρός οργανισμός έχει πρόσβαση στο σύστημα ασφαλείας του σπιτιού του. Εταιρείες ασφάλειας ζωής όπως η Personal Care συλλέγουν τα προσωπικά δεδομένα των πελατών τους και παρακολουθούν τις ζωές τους λεπτομερώς. Ο σκοπός είναι να αποφύγουν το κόστος των προληπτικών και διαγνωστικών εξετάσεων. Send health memo immediately. Bonjour, Monsieur Degas. Here are a few more tips for your dental care. Brush your teeth regularly using the ultrasound toothbrush. Which will give away the fact that Alan was partying last night and his premiums will go up as a result. Thanks for your attention. You must be joking. Ο Αλέν θα έπρεπε να είναι πολύ ευχαριστημένος με τη φροντίδα, γιατί αντιμετωπίζει ένα εγγενετής πρόβλημα με την καρδιά του. Can I go with you? No, it's not your speed. Just a bunch of boring grown-ups. Now don't pout. I won't be long. Now please, give me my jacket. You know I need it. Το τζάκι του Αλέν είναι καθοριστικό για την υγεία του, διότι συνεχώς παρακολουθεί την κατάσταση της καρδιάς του. Thank you. Get the car, please. Alan's clothing looks quite ordinary, but that's deceptive because woven inside the fabric are dozens of tiny computer chips and sensors monitoring his health. When he puts on his clothing, he goes online. Now get this. If he's ever knocked unconscious, his clothes will automatically identify his coordinates, alert the authorities, and upload his entire medical history before the ambulance arrives. In the future, you will have a doctor in your clothing. Αυτό μπορεί να συμβεί μέσα στα επόμενα 10 χρόνια. Τα ρούχα σας θα εκπέμπουν πληροφορίες συνεχώς και θα ειδοποιούν όταν συμβαίνει κάτι κακό. Ο άνθρωπος που επινόησε τα ευφυή ρούχα θέλει να αφήσει στο παρελθόν τους ογκώδεις ηλεκτροκαρδιογράφους και τα πιεσόμετρα. One of the most important things when we were designing the smart shirt was the ultimate integration between sensing, communication and clothing. Ακούγεται απλό, αλλά το κακό βρίσκεται στη λεπτομέρεια. Η μεγάλη πρόκληση για τους επιστήμονες της Ατλάντα ήταν να προσαρμόσουν τα τσιπ στο ύφασμα. Τα καλώδια και τα τσιπ έπρεπε να εξαφανιστούν μέσα στο ύφασμα.
Από τεχνικής άποψης, τα πρώτα τεστ ήταν απολύτως επιτυχημένα. Αλλά τα καλώδια ήταν μεγάλα και πολύ άβολα για τα ευαίσθητα δέρματα. Πήρε χρόνια ώστε αυτά τα αρχέτυπα να γίνουν το πρώτο υφασμάτινο κομπιούτερ στον κόσμο. Αυτό το υφασμά χωράει πολλά γιγαμπάιτ πληροφοριών. Let's say I'm an athlete who is training for my Olympics or any particular sport, then I can monitor my heart rate, for instance, using this shirt. And so the information will go from there to this. There'll be a controller here, and from here the information will be transmitted to the point where you want to collect the data. Σήμερα, οι αισθητήρες και η παροχή ρεύματος είναι ραμμένα πάνω και αποσυνδέονται όταν το ρούχο πλένεται. Οπότε αυτή η εφεύρεση δεν είναι ακόμη έτοιμη για καθημερινή χρήση. Ερευνητές όμως σε όλο τον κόσμο δουλεύουν για να κάνουν αυτή την ιδέα βιώσιμη. Μέσα σε 10 χρόνια, αυτά τα ρούχα υψηλής τεχνολογίας θα τροφοδοτούνται από τις κινήσεις μας και τη θερμότητα του σώματός μας. Το λογισμικό που περιέχουν θα φροντίζει την υγεία μας σαν μια αποκλειστική νοσοκόμα. Δεν θα μεταφέρουν όλα τα δεδομένα που θα συλλέγουν. Το σύστημα θα ελέγχει για επικίνδυνα συμπτώματα. Αλλαγές στο ρύθμο της καρδιάς, χαμηλή πίεση ή ακόμα και τα πρώτα σημάδια μιας καρδιακής προσβολής, όπως μια φραγμένη αρτηρία. Στο μέλλον, αυτά θα μεταφέρονται αυτόματα στον πλησιέστερο γιατρό ή στο εφημερεύον νοσοκομείο. 50 years from now, everybody, from little babies to senior citizens, will be wearing this kind of clothing that can enhance the quality of life for them. And in fact, if a person is involved in an accident, that can actually save their life. Αλλά το νοήμο σπίτι και τα ιατρικά ρούχα δεν θα μπορούν να μας προστατεύσουν από το άγχος. Το ταξί έχει έρθει. Ο Αλέν έχει αργήσει, βιάζεται και δεν προσέχει το μικρό ρομπότ που καθαρίζει. Το σακάκι του Αλέν καταγράφει τον τραυματισμό του και ειδοποιεί τις πρώτες βοήθειες. Insurance status? Give clearance for ambulance. Initiate cause analysis. Alert hospital. Back. Δευτερόλεπτα αργότερα, η Personal Care έχει ειδοποιήσει το πλησιέστερο νοσοκομείο και έχει στείλει ένα από τα ταχύτατα ασθενοφόρα του μέλλοντος. As a kid, I used to watch Flash Gordon on TV and dream about having my own personal flying car. But you know, there are problems with that dream. Even for helicopters, they're bulky, expensive, and tricky to fly. And flying cars have always been problematic. But engineers are now solving those practical problems. And NASA scientists envision the day when we will look up and see a superhighway in the sky. Κανείς δεν έχει ονειρευτεί υπτάμενα αυτοκίνητα περισσότερο από τον Paul Moeller. Και κανείς δεν γνωρίζει καλύτερα από αυτόν πόσο δύσκολο είναι να λειτουργήσουν. A good flying car is a vehicle that does a number of things. Takes off vertically like a helicopter, flies at high speed like an airplane, and drives for some distance on the road like an automobile. Πριν από 40 χρόνια, ο Μόλερ έφτιαξε αυτό το αρχέτυπο. Δεν πετούσε. Ξεκίνησε λοιπόν πάλι από την αρχή. Ο νεαρός αερομηχανικός έκανε πειράματα με διαφορετικές μηχανές για να βρει τον τέλειο κινητήρα. Σύντομα εξέλιξε μια επτάμενη μηχανή χωρίς φτερά και εχμαλώτισε τη φαντασία όλης της Αμερικής, το XM2. Το συγκεκριμένο απογειώθηκε μαζί με το Μόλερ κάθετα όπως το είχε σχεδιάσει. Ανέβηκε όμως μόνο 50 εκατοστά και αποδείχθηκε ότι αυτός ο πρώτος υπτάμενος δίσκος σταθεροποιείται δύσκολα. The need to take off vertically is very demanding. You have to have very powerful lightweight engines. You have to have materials that are particularly strong. All of these technologies are coming along at this time. Ο Μόλερ δεν τα παράτησε. Κατασκεύασε μη επανδρομένα αναγνωριστικά αεροπλάνα για το στρατό και σιγαστήρες για τα αυτοκίνητα, ώστε να χρηματοδοτήσει μια καινούργια επτάμενη μηχανή. Μια που θα πετούσε πραγματικά. Η καινούργια μηχανή χρειαζόταν ισχύ. Χρησιμοποίησε 4 μηχανές jet. Μετά από 15 χρόνια προβλημάτων και ελάχιστων ελπιδοφόρων στιγμών, το όνειρό του ήταν έτοιμο, παρκαρισμένο στο γκαράζ. Υποδύναμη 950 για ένα βάρος 700 κιλών. Θεωρητικά θα μπορούσε να πεταχτεί στον ουρανό με 600 χιλιόμετρα την ώρα.
αν απογειωνόταν ποτέ. Η πρώτη δοκιμή πτήσης. 12 Ιουλίου 2002. Αυτά τα πλάνα προβλήθηκαν σε όλο τον κόσμο. Η επιτυχία του Πολ ήταν το πρώτο μικρό βήμα προς το μεγάλο όραμα της NASA. Ότι σε 50 χρόνια τα μισά από τα οδικά ταξίδια των Αμερικανών θα γίνονται στον αέρα. A lot of people get concerned because they got this vision of all kinds of vehicles up in the air, but actually if you took all the cars on the road in America today and put them in the air, they'd still be miles apart. But you'll see a computerized world where you're not flying it, you're just sitting, you're playing computer games, you're reading, you're sleeping, doing whatever as you're delivered from point A to point B. Η NASA δουλεύει ήδη πάνω σε ένα λειτουργικό σύστημα ιδιωτικής εναέριας κυκλοφορίας. Προγραμματιστές έχουν εξελίξει λογισμικό για ιδιωτικούς πιλότους με σκοπό να κάνουν το πιλοτάρισμα εξίσου εύκολο με την οδήγηση. Οι διαδρομές θα προβάλλονται μέσω ενός συστήματος πλοήγησης, όπως και με τους δρόμους. Η NASA του έδωσε το όνομα Λεωφόρος των Ουρανών. The highway in the sky system gives you a lot of confidence that you really are where you're supposed to be. And it just makes you feel more comfortable and then you fly better. Ο Γκάι κάνει μια δοκιμή σε προσομοιωτή για να αποδείξει πόσο καλά λειτουργεί το πρόγραμμα. Ο Γκάι είναι προγραμματιστής και δεν έχει πετάξει ποτέ το αεροσκάφος. Τον δυσκολεύουν περισσότερο προσθέτοντας και αναταράξεις. Ο Γκάι όμως οδηγεί όπως θα οδηγούσε και στο δρόμο, χωρίς να δυσκολεύεται να διατηρήσει το ύψος και την κατεύθυνσή του. Όμως η Λεωφόρος των Ουρανών δεν θα μπορεί να υποστηρίξει χιλιάδες οχήματα στον αέρα ταυτόχρονα. Το πιθανότερο είναι ότι τα αεροπλάνα θα κατευθύνονται αυτόματα από δορυφόρους, ώστε να αποφεύγονται τα ατυχήματα και η εναέρια κίνηση. Ο μεγαλύτερος προβληματισμός για τους μηχανικούς είναι η προσγείωση. Καμία μηχανή δεν συγκρίνεται με την ικανότητα ενός έμπειρου πιλότου στην προσγείωση. It's fairly easy to keep the plane flying relatively straight and level, but as you get closer to the ground, that's where the accidents happen. Η βιομηχανία τώρα εξελίσσει ένα αυτόματο σύστημα προσγείωσης που θα δουλεύει χωρίς πιλότο και χωρίς εναέριους ελεγκτές. Οι αεροδιάδρομοι θα έχουν μικροσκοπικά τσιπ που θα εκπέμπουν ακριβείς πληροφορίες προσέγγισης για τα αεροπλάνα. Θα αναλύουν τις καιρικές συνθήκες, αλλά και άλλα εμπόδια. Ένα πρόγραμμα μέσα στον υπολογιστή της πτήσης θα προσγειώνει το αεροπλάνο. Imagine a future where this advanced navigation system could be linked with the autopilot to make the aircraft autonomous enough to fly from where it knows it is to where it knows I want to go. And you can imagine a day when an aircraft like that is used for search and rescue to help your friend Alon. Σε 50 χρόνια, με τα υπτάμενα ασθενοφόρα, οι γιατροί και οι τραυματιοφορείς θα κερδίζουν πολύτιμο χρόνο. Δεν θα αντιμετωπίζουν κίνηση και θα προσγειώνονται παντού. Patient data registered. Alan Dega. Platinum class confirmed. Loss of blood, 35%. I suggest reversible death. Okay. Εάν όπως ο Αλέν, ο ασθενής έχει χάσει πολύ αίμα, διατρέχει κίνδυνο καρδιακής προσβολής και ελλειπούς οξυγόνωσης του εγκεφάλου. Οι γιατροί έχουν 10 λεπτά να τον σταθεροποιήσουν, αλλιώς δεν έχει πιθανότητες να ζήσει. After a serious accident or a heart attack, every second brings us closer to death. So wouldn't it be great if somehow we could stop the clock? In the future, EMTs will use a technique called reversible death or suspended animation. They will replace your blood with an ice-cold saline solution, dropping body temperature to 50 degrees Fahrenheit when brain and heart activity come to a halt. This technique is now being tested in the laboratory and one day could save your life. Με το σώμα του παγωμένο, ο Αλέν μπορεί να μεταφερθεί με ασφάλεια στο νοσοκομείο του μέλλοντος. Αργότερα, όταν οι γιατροί έχουν κλείσει τις πληγές του, μεταγγίζουν το αίμα του και εκείνος ανακτά τις αισθήσεις του. Sorry for calling you away from your party. Never hesitate. This is more important than cocktails. Start again. Πριν από το χειρουργείο, τα τραύματα του εξετάζονται διεξοδικά. Νέες διαγνωστικές τεχνικές εμφανίζουν περισσότερα σπασμένα κόκαλα και εσωτερικές κακώσεις. Αυτή η εξέταση θα δείξει και άλλες ανομαλίες, όπως μικρούς όγκους ή στένωση στις αρτηρίες. Diagnosis?
Suspended animation, no brain activity, abnormal cardiac function, heavy compound fractures. Contusion of the spine, paraplegia likely. Not looking good. Okay, let's get started. Insert the sensors. Με αυτή την ένεση γίνεται ένα μεγάλο βήμα προς τη θεραπεία του Αλέν. Περιέχει μικροσκοπικά ηλεκτρόδια που ενώνονται με τα νεύρα και τους μυες του. Χρειάζονται περίπου 150 ηλεκτρόδια για να δημιουργήσουν το δίκτυο του σώματός του. Τα σήματα συλλέγονται από τσίπ πάνω στη σπονδυλική του στήλη και εκπέμπονται σε ένα τσίπ που πρόκειται να εμφυτευτεί στον εγκέφαλο του Αλέν. Έτσι, ο Αλέν θα μπορέσει να περπατήσει ξανά. What in the world? Next layer. Last time I saw an artificial heart was in 2040. This one's even made of real polymers. Looks like it took a hit. There's tearing near the energy cell. Clear case for a new heart. How's he insured? Platinum. Good for him. It's to go. Oh my gosh. Your biggest rival. Only yesterday he was ripping you apart. Whatever. He was banking on getting the job. Well, he's my patient now. I'll need a tissue sample for the new heart before we bring him round. Okay. Σε μία εβδομάδα, αυτό το κυταρικό δείγμα θα μεταμορφωθεί σε ιατρικό θαύμα. Στο μεταξύ, ο Αλέν αναρρώνει από την επέμβαση στην πρώτη θέση της πολυτερούς πτέρυγας του νοσοκομείου. Αν οι σημερινές προβλέψεις αποδειχθούν ακριβείς, θα καταλήξει να πληρώσει για αυτή την εξαιρετική περίθαλψη περίπου το μισό του εισόδημα. You have a daughter. This may come as a shock to you, but there are people who have a life outside the clinic. Listen, Degas. Please, Dr. Belzak, just tell me how it looks. Your left thigh's been fractured and your hip is dislocated. 2 ribs and a second lumbar vertebra are also fractured, but you have a bigger problem. Let me see. I'm a doctor, please. Your artificial heart has fissures. You're gonna open me up. You need a new heart. The print's already in progress. It'll only take another 20 hours. You're not carving me up. Not you. As you wish. Doctor. Iris scan identified. Marie Balzac. Status, cleared for security zone. Have a nice evening. Στο μεταξύ, στο υψηλής ασφαλείας τμήμα της γενετικής ιατρικής του νοσοκομείου, το κυταρικό δείγμα του Αλέν έχει εξελιχθεί με καινούριους τρόπους. Μέσα από μια σειρά περίπλοκων βημάτων, τα βλαστοκύτταρά του έχουν μετατραπεί σε 8 διαφορετικά είδη και έχουν περάσει 1 δισεκατομμύριο φορές από καλλιέργεια μέσα σε ένα θρεπτικό διάλειμμα. Στο μέλλον, αυτή η τεχνολογία θα μπορεί να λύσει τα μεγαλύτερα ιατρικά προβλήματα. Αυτό αποδεικνύεται μέσα από μια απλή σύγκριση. If your car gets banged up in a car accident, what do? You go to the body shop and get a new door or fender. But if you happen to be in that same accident, you could die. Now consider this. In Europe alone, there are 40,000 patients on the waiting list for an organ transplant. And of them, 10 people die every day for lack of an organ. What we need is a human body shop. And in 50 years, tissue engineering could change everything. Μηχανική ιστών σημαίνει δημιουργίες του. Κανείς δεν ξέρει ακόμα πώς να δημιουργήσει ένα ολόκληρο όργανο, αλλά πολλοί γιατροί και ερευνητές δουλεύουν πάνω σε διαφορετικά στάδια της διαδικασίας. Ο Στέφαν Γιόκενχόβελ είναι ο πρώτος που έκανε καλλιέργεια βιολογικής καρδιακής βαλβίδας, μια τεράστια πρόκληση. Μια υγιής καρδιακή βαλβίδα σε μια ζωή υποστηρίζει 2 δισεκατομμύρια χτύπους και αντλεί 250 εκατομμύρια λίτρα αίματος. Tissue Engineering ist ja noch eine relativ junge Disziplin und sehr spannend. Es ist so der Weg letztendlich vom Engineering, wirklich von den mechanischen Ersatzteilen hin, die Sachen immer weiter zu biologisieren, wie man so schön sagt. Einfach Fremdmaterial schrittweise ersetzen durch wirklich körpereigenes Material. Κάθε βαλβίδα που φτιάχνει ο Γιόκενχόβελ εφαρμόζει τέλεια. Πρώτα φτιάχνει ένα καλούπι. Αυτή είναι η βαλβίδα ενός παιδιού. Τώρα η βαλβίδα είναι ένα καλούπι, όπως λέμε. Και αυτό συμβαίνει σε 2 στάδια.
Αρχικά, στο καλούπι μπαίνει ένα διάλειμμα από καρδιακά κύτταρα και πρωτεΐνες. Μετά προστίθεται μια ουσία που λειτουργεί σαν κόλλα μέσα στο μείγμα των πρωτεϊνών. Μόλις μία ώρα αργότερα, ο ιστός έχει σταθεροποιηθεί. Θα ανοίξουν το καλούπι και θα βγάλουν με προσοχή τη βαλβίδα. Αλλά ακόμα δεν έχει τελειώσει. Τοποθετείται σε ένα βίο αντιδραστήρα, ώστε να εξοικειωθεί με τους συνεχούς χτύπους της καρδιάς. Σε θερμοκρασία σώματος και με συνεχή παροχή οξυγονωμένου αίματος, η βαλβίδα πρέπει να δουλεύει μέχρι τα κύτταρά της να οριμάσουν. Zellen sind von Natur aus faul. Entsprechend ist es wichtig, nicht nur diese Klappen zu züchten, zu gießen, sondern sie wirklich dann auch zu trainieren, das, was wir im Bioreaktorsystem machen, ähnlich an Fitnessstudio, sodass die Zellen das tun, was sie tun sollen. Ο Γιώργεν Χόβελ υπολογίζει ότι θα περάσουν ακόμα 10 χρόνια μέχρι οι βαλβίδες του να αρχίσουν να χτυπάνε μέσα σε ανθρώπινο σώμα. Οργανικά εξαρτήματα κατά παραγγελία. Αλλά δεν μπορείς ποτέ να δημιουργήσεις μια ολοκληρωμένη ανθρώπινη καρδιά με τον τρόπο αυτό. Η διάταξη των δισεκατομμυρίων κυττάρων είναι εξαιρετικά πολύπλοκη. Έτσι, οι ερευνητές ψάχνουν ένα διαφορετικό τρόπο για να δημιουργήσουν αυτό το θαύμα της οργανικής μηχανικής. Κύτταρο-κύτταρο. Βιολόγοι και μηχανικοί στις ΗΠΑ είχαν μια ιδέα που ακούγεται εξωφρενική. Τη χρήση ενός εκτυπωτή inkjet που δημιουργεί κάθε γράμμα από εκατοντάδες μικροσκοπικές κουκίδες μελανιού. Θα μπορούσε να λειτουργήσει και με τα κύτταρα. We didn't change much, first of all. This is a conventional inkjet printer, and so what we do is we change the cartridge quite a lot. We take the ink out, we'll modify it so it can accommodate our cells. We rinse it and so on, and sterilize it as well. This is one thing. The other thing is where the paper feeds. Usually we use a special bio paper, kind of a gel, and so we had to modify it a little bit over there so it can accommodate for that paper. Στο πρώτο τεστ έπρεπε να γραφτεί το όνομα του πανεπιστημίου με βακτήρια. Υπήρχαν δύο σημαντικά ερωτήματα. Θα επιζούσαν τα βακτήρια από τη διαδικασία της εκτύπωσης και πόσο ακριβές θα ήταν το αποτέλεσμα. Η ερευνητική ομάδα πέρασε 6 αγχωτικές ώρες πριν πάρει τα αποτελέσματα. Well, what we see is the pattern that we printed previously. The green light is just the fluorescence of the cells, and that shows basically that we did two things. One is the cells were printed where we wanted them to be printed, and second is the cells divided so they survived the printing process. Το επόμενο στάδιο ήταν ακόμα πιο κρίσιμο. Ο Μπόλαντ προσάρμοσε τον εκτυπωτή ώστε να φτιάχνει τρισδιάστατες συνθέσεις. Ζωντανό ιστό από καρδιακά κύτταρα ζώων. Ο πρώτος τυπωμένος καρδιακός ιστός τυπώθηκε μέσα σε 1 λεπτό. Εξέπληξε ακόμα και τους ερευνητές, αλλά η δυσκολότερη δοκιμασία δεν είχε έρθει ακόμα. Θα μπορούσαν αυτά τα καρδιακά κύτταρα να χτυπήσουν στα αλήθεια? Ο Τόμας Μπόλαντ παρέχει προσεκτικά ηλεκτρικό ρεύμα. What we see here are a couple of layers of heart cells that we printed using our printers. And what we want to do eventually is to print an entire heart. We may achieve this in 50 years or so, but there are a number of things to overcome. The ability to print capillaries, for example. But if we overcome those obstacles, and I think we will, then this could quite be possible. Ακόμα και το ανοσοποιητικό σύστημα, η ασπίδα προστασίας του σώματός μας θα ξεγελαστεί από τα οργανικά τυπωμένα εξαρτήματα από τα δικά μας κύτταρα. Η απόρριψη του θα ανήκει στο παρελθόν. Όμως η Μαρή έχει άλλα στο μυαλό της. Η παλιά τεχνητή καρδιά του Αλέν φαίνεται ότι θα σταματήσει. Dr. Degas. What's got here? Grow up. I'm sorry. I just wanted to apologize for earlier. I guess I'm just a sore loser.
You are the biggest little boy I have ever met. Diagnosis confirmed, Doctor. I have to go. The night shift's always understaffed. When are you working tomorrow? Night. Tomorrow afternoon I'll be busy partying. Egg and spoon races, pin the tail on the donkey. It's my son's 8th birthday. There is life beyond the clinic, you know. Hey, then he's a Scorpio. Just like me. Δύο μέρες πριν κάνει ο Αλέν τη μεταμόσχευση καρδιάς, η Personal Care εξετάζει και πάλι την περίπτωσή του. Υπάρχει όμως κάτι που μοιάζει με παρατυπία. Η πληροφορία προέρχεται από το ευφυές σπίτι του Αλέν Νεγκά. Please include in the record patient Degas Alain, inconsistent test results. Urine sample from 7:34 a.m. does not match urine sample taken at 12:20 in our hospital. Probability of manipulation 80%. Request detailed check, groceries, trash, and contents of refrigerator. Suspicion of alcohol. Run. Το μικρό κόλπο του Αλέν δεν έπιασε. What a way to celebrate your birthday, Dr. Degas. Anna, I think we should be on a first-name basis. Okay. Marie. Anyway, how is my heart coming? Okay, come on, I'll show you. Wait a minute. This is really good. Well, I have to admit, I did make it with real butter and real flour. No. We are sitting on a time bomb, one that could explode in our faces in the coming decades. Quite simply, people, especially in the Western world, are getting too obese and are eating their way to an early grave. In the United States alone, 10% of its annual health budget goes to treating obesity and its effects. Unless this problem can be solved, this could break the bank and sink the economy. However, in the future, bioengineered foods and advanced genetics, they may come to the rescue. Αλλά για να το κάνουμε αυτό, πρέπει να φέρουμε στο φως ένα από τα πιο καλά κρυμμένα μυστικά του σώματός μας. Γιατί μας αρέσει να τρώμε φαγητά που μας παχαίνουν. Επιστήμονες στο κέντρο διατροφής Wageningen έχουν ορκιστεί να βρουν την οριστική απάντηση στο ερώτημα που βασανίζει τόσα πολλά μέλη της ανθρώπινης φυλής. Εθελοντές βρίσκονται υπό αυστηρή παρακολούθηση. Ελέγχεται η εγκεφαλική τους δραστηριότητα, αναλύονται οι αντιδράσεις της κόρης των ματιών τους και εξετάζεται η πίεσή τους. Χωρίς να το ξέρουν, οι εθελοντές του τεστ αυτού θα φάνε ένα συνηθισμένο προϊόν χαμηλών λιπαρών. Το γιαούρτι αυτό έχει 0,2% λιπαρά. Αν και δεν του το έχουν πει, η γλώσσα του αντιλαμβάνεται την αλήθεια αμέσως. Μέσα σε δευτερόλεπτα οι χτύποι της καρδιάς του ανεβαίνουν. Δεν είναι ευχαριστημένος. Το φαγητό αυτό δεν τον ικανοποιεί. Τα ηλεκτρόδια αποκαλύπτουν ενδιαφέρουσες αλλαγές. Καταγράφουν τιμές που μπορούν να ερμηνευθούν μόνο με έναν τρόπο. Αυτό είναι άγχος. Το σώμα αντιδρά αρνητικά σε κάτι που δεν του αρέσει. Het lijkt alsof er bij wijze van spreken in onze genen al ingebouwd zit dat die signalen, als het niet creamy en niet crispy is, maar dan is het vaak, lijkt het wel oud en bedorven wellicht, dat het onveilig is, dat het niet goed is voor ons. Φαίνεται να είμαστε πραγματικά ευχαριστημένοι μόνο όταν κάτι τραγανό ακουμπάει τη γλώσσα μας. Γιατί τραγανό σημαίνει φρέσκο. Επίσης δεν πρέπει να υποτιμάμε την επίδραση μιας επιπλέον δόσης λίπους. 11% λιπαρά. Αυτό μας αρέσει. Ja, dat is niet ingebeeld. Dat gebeurt dus echt. Helaas zitten er op dit moment in dat voedsel ook heel erg veel calorieën. En we proberen nu nou net dat voedsel te maken op een zodanige wijze dat het je wel helpt ontspannen, maar dat het niet de calorieën levert. Έτσι, η ομάδα του Rob Hammer ψάχνει για τη μαγική ουσία που θα ξεγελάσει τις ευαίσθητες γλώσσες μας. Αυτή η συσκευή μιμείται τη διαδικασία της γεύσης και ο Hammer τη χρησιμοποιεί για να δοκιμάσει την τελευταία του δημιουργία. Μια πουτίνγκα με χαμηλά λιπαρά, αλλά και με μια προσθήκη. Αυτή είναι μια πολύ κοντινή λήψη της γλώσσας. Στα αριστερά, χωρίς την προσθήκη. Μια μικρή δόση λιπαρών κατανέμεται σε μικρές φυσαλίδες. Στα δεξιά βλέπουμε την επίδραση του προσθετικού. Κάνει τις φυσαλίδες να διονγκώνονται και να λιώνουν.
Έτσι η γλώσσα γεύεται μια κρεμώδη ουσία με σχεδόν 0 θερμίδες. Εκτός από τις γευστικές μας απολύξεις, ίσως να μπορούμε να ξεγελάσουμε και τα ίδια μας τα γονίδια. Ερευνητές μελετούν αυτό το σημαντικό ερώτημα σε όλο τον κόσμο. Υπάρχει ακόμα ένα ερώτημα το οποίο την απάντηση πολύ θα θέλαμε να μάθουμε. Γιατί κάποιοι άνθρωποι δεν παίρνουν βάρος? Για να το ανακαλύψουμε, μια ομάδα του Πανεπιστημίου του Μάστριχ ζήγησε 20 εθελοντές. Ανέλυσε τα γονίδια τους και υπολόγισε την περιεκτικότητα λίπους στα σώματά τους. Μετά από αυτό τους τάισαν. Ο καθένας τους ήταν σε ένα θάλαμο και έτρωγε 3 πλήρη γεύματα καθημερινά και ενδιάμεσα διάφορα γλυκά. Το αεροστεγές τμήμα έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Σε ένα θάλαμο 3x4, οι επιστήμονες μπορούσαν να ελέγχουν τα επίπεδα οξυγόνου και διοξιδίου του άνθρακα. Αν η κατανάλωση οξυγόνου ξαφνικά αυξανόταν, αυτό θα σήμαινε κρυφή φυσική άσκηση, κάτι που σε αυτό το πείραμα απαγορευόταν. Αυτός ο συμμετέχον τήρησε τους κανόνες, αλλά και πάλι μετά από 21 πλούσια γεύματα έβαλε μόνο 1 κιλό. Οι υπόλοιποι συμμετέχοντες είχαν πάρει έως και 4 κιλά. Επίσης, τα γονίδια όλων μοιράζονταν αυτό το ξεχωριστό χαρακτηριστικό. Μέρος του γονιδιώματός τους είχε ξαφνικά γίνει πιο δραστήριο σε σύγκριση με τους πιο αδύνατους. Τα σώματά τους δημιουργούσαν μεγάλες ποσότητες της συγκεκριμένης πρωτεΐνης. Αυτή η πρωτεΐνη ευθύνεται για την αύξηση του βάρους. Οι επιστήμονες ψάχνουν τώρα για ένα προσθετικό συστατικό που να φρενάρει αυτή τη γενετική αύξηση βάρους. En we hopen dan ook echt dat we in 50 jaar, met de ontwikkelingen die we doen, ervoor kunnen zorg dragen dat het voor mensen veel makkelijker wordt om net zo slank als jullie Alain te blijven. 24 ώρες πριν την επέμβαση μεταμόσχευσης του Alain, τυπώνονται και οι τελευταίες χιλιάδες κυτάρων της καινούργιας του καρδιάς. Την επόμενη μέρα θα χτυπάει μέσα στο σώμα του. Aha, my friend. Degas Alain, suspicion of manipulation confirmed. Cancel insurance coverage immediately. Confirm. Degas Alain, cancel insurance coverage immediately. 18 ώρες πριν την επέμβαση, ένας φυσιοθεραπευτής γυμνάζει τα παράλυτα άκρα του Alain. Can you move your leg? Okay, Monsieur Degas. Now I'll activate the chip in your head. Σε λίγη ώρα, το τσίπ στον εγκέφαλο του Alain θα συνδεθεί με τα ηλεκτρόδια που βρίσκονται στα παράλυτα πόδια του. Let's practice some walking. Monsieur Degas, let's get started. Now, focus on moving your legs. Ready? Here we go. Just imagine raising your left leg. We all remember the tragedy of Christopher Reeve, the actor who soared into space as Superman but died helplessly in a wheelchair because of a spinal cord injury. Today, there are hundreds of thousands of patients worldwide like Christopher Reeve who are also paralyzed. But in the future, we will have a computer chip that connects the brain directly to an arm or a leg, bypassing the injured spinal cord, and the paralyzed will walk again. Όσο μακρινό και αν φαίνεται τώρα, ο νευρολόγος Τζον Ντόναχιου δεν έχει καμία αμφιβολία ότι θα γίνει πραγματικότητα. Εδώ και 20 χρόνια συνεργάζεται με ειδικούς στους υπολογιστές για να αναλύσει την κίνηση του ανθρώπινου σώματος. Τώρα γνωρίζει τη γλώσσα του εγκεφάλου, η οποία ελέγχει όλες τις κινήσεις. Δεν αποτελείται από λέξεις, αλλά από εκατομμύρια ξεχωριστά ηλεκτρονικά ερεθίσματα. Ακόμα και η πιο μικρή κίνηση έχει το δικό της εξαιρετικά πολύπλοκο κωδικό. The long-term goal was to see whether we could mathematically decode or translate the brain's language into something that a computer could understand and use. Ο Μάθιου Νέιγκλ, πρώην παίκτης του αμερικανικού ποδοσφαίρου, μαχαιρώθηκε και έμεινε παράλυτος από το λαιμό και κάτω. Πήγε ως εθελοντής σε ένα από τα τολμηρά πειράματα του δόκτωρα Ντόναχιου. Η μεγαλύτερη του ευχή είναι να αποκτήσει περισσότερη ανεξαρτησία. Ο Μάθιου συμφώνησε να του εμφυτεύσουν ένα τσίπ στον εγκέφαλο. Ο στόχος τους είναι να εντοπίσουν με το τσίπ τα κινητικά ερεθίσματα βαθιά μέσα στον ανθρώπινο εγκέφαλο για πρώτη φορά. During the surgical procedure, our goal was to put this tiny sensor into the arm area of the motor cortex, the area of the brain where arm signals
arm movement signals are generated. So this tiny platform sat on top of the brain, and the electrodes about 1 millimeter long would then go into the brain to pick up brain signals. So what we had hoped is that we could then record the patterns of brain activity that were still remaining after spinal cord injury, and in particular, we were interested whether just thinking about moving would allow us to drive a computer or other devices. 2 εβδομάδες μετά την επέμβαση, ο Μάθιου δοκιμάζει το σύστημα για πρώτη φορά. Συνδέθηκε με έναν υπολογιστή και έπρεπε να κουνήσει τον κέρσορα μόνο με τη δύναμη της σκέψης. Τα αποτελέσματα ήταν εκπληκτικά. I'm going to open the first email, which says congrats. It says you are doing a great job. Now I'm going to the exit. Next I'm going to paint a circle. Το μικροτσίπ του Μάθιου εκπροσωπεί μια τεράστια ιατρική πρόοδο. That's the best circle I can do. Now I'm going to exit. Για την ερευνητική ομάδα όμως, αυτό ήταν μόνο το πρώτο βήμα. Τα τσιπ νέας γενιάς θα αντιλαμβάνονται περισσότερες οδηγίες του εγκεφάλου. Τώρα οι προγραμματιστές εστιάζουν στην αποκωδικοποίηση των σημάτων της κίνησης του χεριού. Για να αναλύσουν τις κινήσεις, χρησιμοποιούν κάμερες υπερήφρων. Αν επιτύχουν, οι παράλυτοι άνθρωποι θα μπορούν να καθοδηγούν τα τεχνητά τους μέλη με τη σκέψη. Το χέρι όμως δεν είναι μόνο το πιο χρήσιμο εργαλείο του σώματός μας, αλλά και το πιο πολύπλοκο. 20 αρθρώσεις, οι κινήσεις των οποίων μπορούν να συνδυαστούν με εκατομμύρια τρόπους. Η ανακάλυψη όλων αυτών και η μετάφρασή τους για τον υπολογιστή φαντάζουν αδύνατα. Αλλά αυτό θα ήταν εξίσου πολύπλοκο και για τον ανθρώπινο εγκέφαλο. What we find actually is that the human hand can be described by a much lower dimensional representation, about 6 degrees of freedom. For example, you can't move the joints of your fingers independently. The first and second joint of this index finger move in concert with each other. And what we're searching for is how all the fingers move together in a coordinated fashion to try and uncover the representation the brain might use to move the fingers in that way. Open. Close. Not bad, man. Not bad at all. Close. Stay hands. Open. I think we're at the beginning of this age of neurotechnology, and what I want to see is that we can have a physical repair of the nervous system. And what I mean is that someday you'll be sitting here interviewing someone and they'll be moving their hands, they'll be walking around, they'll be talking, and they will tell you that I'm in fact spinal cord injured, but I've been repaired by a brain gate chip in my motor areas that have reconnected my arms and my legs, and I play sports, I live a normal life. Now when I let go of you, just think of walking. What were you thinking? What? Maybe I should come back in a few minutes. What's the problem? The results for your urine tests before and after the accident don't match up. You manipulated them. I had a few drinks the night before. I was just trying to keep my premiums down. Alain, personal care are refusing to pay a dime. You know what that means. NI. You're not insured. You're not only the biggest child I've ever met, you're also the stupidest. What about the transplant? Cancelled. They're going to tell you that the old pump will hold up, and in 2 years you'll get a replacement as scheduled. But you said it was defective. Monsieur Degas, I'm sorry. Αυτό είναι το κατώτατο επίπεδο νοσοκομιακής περίθαλψης. Για πρώτη φορά, ο Αλέν βιώνει την αληθινή σημασία ενός πολυταξικού φαρμάκου. Όποιος είναι ανασφάλιστος ή έχει χαμηλή ασφάλιση, διατρέχει τον κίνδυνο να πέσει στον υπόκοσμο του συστήματος περίθαλψης. I'm Dubois. Afterlife Management. I've come to make you an offer. Afterlife management? What kind of an offer? I'm still alive. I'll take a few cell samples. Here right now. And then? And then we'll clone you. And you'll be reborn again. As what? It's only a matter of time, perhaps within a decade, before we have human clones. Remember test tube babies? Back in the 70s, people denounced test tube babies as the work of the devil. Well, today we hear the same arguments against clones. Now, clones can be banned, but how do you stop a black market in clones?
Maybe you have a rich man with no heirs. What's to stop him from willing all his money to himself as a child and starting all over again? Now, clones raise all sorts of moral issues. Do they have a soul? Do they have rights? Can they sue their genetic counterparts? The debate has just begun. Well, if you do change your mind, please, just please give me a call. Η πρώτη νύχτα του Αλέν στην πτέρυγα των απόρων ξεκινάει. Δεν υπάρχει καμία βοήθεια. Τώρα που ακυρώθηκε η ασφάλεια, το νοσοκομείο σίγουρα θα καταστρέψει την καινούργια του καρδιά. Αρκετούς ορόφους πιο ψηλά, η μοίρα του Αλέν ανατρέπεται αναπάντεχα. Μια καρδιακή προσβολή στην πλατινένια πτέρυγα. Δεν μπορούν να επαναφέρουν τον 61 ετών ασθενή τους. Η μεταμόσχευση του Ζακ Μαρτέν θα γινόταν την επόμενη μέρα. Sorry, Jacques Martin. Marie, what are you doing here? Everything we do from now on could cost me my job. And then some. This is the last time we'll see each other for a long time. Why? Listen, I'm giving you the insurance chip of a first-class patient. What have you done? He was dead already. But there's a way to adjust the machine so that he looks like he's still alive to central monitoring. Are you crazy? What are you going to do with the other guy? On paper, he'll die 2 days later. I'm going to build the heart to his chip and then operate on you as planned tomorrow. Then I'll switch the chips back. To insurance, it'll look like he died in surgery. What if you get caught? We don't have a choice. Take care, Alain. Το επόμενο πρωί, η Μαρή παίρνει ένα ρίσκο που θα μπορούσε να δώσει τέλος στην καριέρα της. Καταφέρνει να περάσει τον Αλέν στο χειρουργείο της πλατινένιας πτέρυγας. Η ολοκαίνουργια καρδιά του είναι έτοιμη. Now, who have we got here? Isn't that one of our colleagues? Jacques Martin, born 4/5/95, 90 kilograms platinum level. Heart transplant with engineered organ. Can you believe he's 62 years old? He's in good shape, Monsieur Jacques Martin. Concentration, please. Everyone ready? Patient hypotherm. Η Μαρή δεν θα αγγίξει τον ασθενή ούτε μία φορά κατά τη διάρκεια της επέμβασης. Body temperature 46 degrees. Blood completely replaced with plasma solution. Δουλεύει πάνω σε ένα εικονικό τρισδιάστατο μοντέλο του σώματος του Αλέν που μπορεί να μεγεθύνει όσο θέλει. Αλλάζει εργαλεία χρησιμοποιώντας το μενού στον υπολογιστή. Stop. Computer rejecting data. Seems like we've got the wrong patient. There we go. Piece of technology junk. No kidding. Στα επόμενα χρόνια, εικόνες υψηλής ανάλυσης όπως αυτή του εσωτερικού ενός σώματος θα φέρουν την επανάσταση στη χειρουργική. Με ένα κλικ, το νηστέρι γίνεται πριόνι. Καθώς η Μαρία ανοίγει τα πλευρά του εικονικού της ασθενή, τα ρομποτικά χέρια κάνουν μια αληθινή τομή στον Αλέν, ακριβέστερη και από αυτή που θα έκανε ένα ανθρώπινο χέρι. Σε 50 χρόνια ακόμα θα χρειαζόμαστε τους χειρουργούς. Δεν θα αντικατασταθούν ποτέ. Are all the main arteries blocked? Yes, you can remove the organ. "50 years ago, some scientists predicted that robots will push the human out of the operating room. Well, that may never happen because every patient is different. Robots cannot anticipate the unexpected. They cannot adjust to new operating strategies. So for you parents out there, hoping that your kids become doctors, keep on saving money for medical school. In the future, there will be surgeons in the operating room.
And it's going to be the human-machine partnership that will perform miracles in the hospital. Ακόμα και σήμερα υπάρχουν εκατοντάδες επεμβάσεις ρουτίνας που έμοιαζαν απίθανες πριν από λίγες δεκαετίες. Σε αυτό το νοσοκομείο, στο Leipzig της Γερμανίας, γίνονται πάνω από 3.000 επεμβάσεις καρδιάς το χρόνο, μεγεθυντικές διόπτρες και εργαλεία ακριβίας. Οι τομές γίνονται όλο και πιο μικρές και έτσι μειώνεται ο χρόνος ανάρρωσης. Ακόμα όμως και οι έμπειροι χειρουργοί αγγίζουν τα ωριά τους. Der Chirurg arbeitet sehr feingliedrig, extrem präzise, aber auch diese Präzision ist für moderne chirurgische Techniken nicht unbedingt ausreichend. Es ist notwendig, wenn wir im Inneren des Patienten mit langen Instrumenten operieren, Millimeter- oder Submillimeter genaue Bewegungen durchzuführen. Das heißt, wir brauchen Instrumente, die die natürlichen Fähigkeiten der Hände aufgreifen und in den Körper des Patienten bringen. Αυτό το χειρουργικό ρομπότ δοκιμάζεται στο Leipzig. Τα νηστέρια και οι λαβίδες του έχουν μήκος μόλις μερικά χιλιοστά. Χρησιμοποιούνται σε μια επέμβαση bypass στην καρδιά ενός γουρουνιού. Μια κονσόλα μεταφέρει τις κινήσεις των χεριών του χειρουργού στα μικροσκοπικά εργαλεία. Τα λεπτά χέρια του ρομπότ έχουν ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Κάνουν δυνατή την επέμβαση ανοιχτής καρδιάς με μια τομή όσο μια κλειδαρότρυπα. Ένα από τα χέρια στηρίζει μια κάμερα που τραβάει το χειρουργείο, ενώ ο χειρουργός κόβει χιλιοστό. Το υδραυλικό σύστημα κάνει τις κινήσεις του χειρουργού μικρότερες. Κάθε κίνηση του νηστεριού είναι τώρα το 1/5 της πραγματικής κίνησης του χειρουργού. Κινήσεις που ήταν λεπτεπίλεπτες για ανθρώπινα χέρια, τώρα είναι δυνατές. Παραμένει όμως ακόμα ένα πρόβλημα με το σύστημα αυτό. Αν ο γιατρός κάνει ένα λάθος, το κάνει και το ρομπότ. Αλλά ακόμα και αυτό θα μπορούσε να αλλάξει. Οι χειρουργοί στο Leipzig συνεργάζονται με μηχανικούς ώστε να δημιουργήσουν ένα φρένο ασφαλείας για να αποφεύγονται τα λάθη στο χειρουργείο. Σε πρώτο στάδιο πρέπει να βάλουν στα εργαλεία ένα σημειωτή θέσης. Στον ασθενή προσαρμόζεται ένας υπέρυθρος αισθητήρας. Στη συνέχεια, οι χειρουργοί μπορούν να ορίσουν τις περιοχές που θα δουλέψουν, χρησιμοποιώντας ένα εικονικό τρισδιάστατο μοντέλο στον υπολογιστή. Οι επικίνδυνες ζώνες σημαδεύονται εκτός ορίων. Ο υπολογιστής στη συνέχεια συνδέεται με μια άλλη υπέρυθρη κάμερα που παρακολουθεί συνεχώς τη θέση των εργαλείων και του ασθενή. Το σύμβολο που αντιστοιχεί στον ασθενή ανάβει όταν όλα τα συστήματα συνδέονται και δουλεύουν. Σε μια αληθινή επέμβαση, κάθε χιλιοστό θα ήταν κρίσιμο. Με ένα πραγματικό τρυπάνι, το μικρότερο τρέμουλο του χειρουργού μπορεί να βλάψει ευαίσθητα νεύρα και ο ασθενής να μείνει παράλυτος για πάντα. Αυτό το σύστημα όμως παρακολουθεί την κάθε κίνηση του χειρουργού. Αν πλησιάσει πολύ τα όρια της περιοχής της επέμβασης με το μπλε περίγραμμα, ενεργοποιείται το φρένο ασφαλείας. Το εργαλείο κλείνει πριν γίνει ζημιά στα νεύρα ή τις αρτηρίες. Solche Systeme werden in der Lage sein, beispielsweise zitternde Handbewegungen oder sehr hektische Bewegungen auszufiltern und in eine ruhige Bewegung des Assistenzsystems zu übersetzen, sodass man davon ausgehen kann, dass Marie trotz ihrer aktuellen Anspannung in der Lage sein wird, Anna fachgerecht zu versorgen. We're running out of time. The fibrin glue will harden in 5 seconds. Fibrin glue solid. Okay. Unblock the main arteries. All open. Can I revascularize him? Yes. Inject his own blood. Quickly, please. Injecting. 2.5 liters per minute. 2 channels. It's not beating. It's taking too long. Don't give up. He's got only 20 seconds left. Come back.
Blood pressure okay? I'll stabilize him. Please close the thorax. If I can afford all these high-tech treatments, I personally wouldn't mind living to be the ripe old age of 200 years to see beyond my years, to see the future of the human race. And how about you? Well, one thing we know for sure, hold on to your hats, because in the next 50 years, it's going to be a wild ride. Αφήγηση Κοσμάς Δεβελέγκας. Απόδοση Μαρία Γρίβα. Ηχογράφηση Νίκος Ακαρέλος. Μίξη ήχου Σωτήρης Λουκάτος. Παραγωγή UpFab Productions.